Go! Go, ρε! Go, ρε! Περιμένε ρε. Πώς κάνεις zoom? Εντάξει. Κόλλε να ένα. Και πώς βγαίνει ρε? Το zoom. Το zoom. Τραυματίας. SOS. SOS. Καλέ. SOS, no ambulance. 166. Κατά 66. Πάστε το. Βασιλάκι μου. Μην κλαις, άνθρωπέ μου. Όλα θα γιατρευτούν. Καλά, αυτός εδώ μαλάκας. Σήκωσε το κεφάλι. Είσαι καλά. Αναπνέεις. Δάσε εδώ. Δάμε την καυκάλα σου. Σιγά σου διατάρεψε. Να το πόδι έχει σπάσει. Έχει ένα χέρι από πάνω. Έτσι από εδώ, μαλάκας. Γύρνα πάλι, αμέσως άντρας. Ζύρνα. Όχι, ζύρνα χωρίς μούτζα. Εγώ σκαρδάκτυλο. Χωρίς χειρονομία. Σήκωσε το κεφάλι σου. Γύρνα να δει να βγάλει η κάμερα το κεφάλι σου. Γιατί φοβάσαι καλέ. Βλέπετε την μπαλά? Την βλέπετε? Ωραία. Δεν βλέπετε αυτό εκεί το μαλάκα? Γκολ! Την βλέπετε την μπάλα? Γκολ! Ρε, πώς μειώνεται το βίντεο? Το zoom. Το zoom πώς μειώνεται? Εντάξει, έμαθα. Το βλέπετε το παγκάκι? Κάτσε τώρα εγώ. Μην πάω εδώ. Να δούμε τον τραυματία, ρε! Να δούμε το παιδαράκι. Ναι, έχει βγει το γόνατο από τη θέση του, πήγε πιο πάνω. Είχε βγει, ναι. Τηλέφωνο! Σήκωσε το. Η πιο μαλακιά σχολείο, Αμαράνια. Ο πιο μαλάκας παίχτης στον κόσμο. Το μνηνός.
Φεύγει στα γενάρια να παίξει ποδόσφαιρο. Τους βγάζει